Τι γίνεται με το κανάλι του Weirdo? Μήπως τον κυνηγάει το YouTube επειδή ασχολείται με τέτοια θέματα? Γιατί έχουν πέσει τόσο πολύ τα views του? Αυτό το βίντεο είναι ένα μικρό update σχετικά με το μέλλον του καναλιού από τους 30.000 συνδρομητές και μετά. Και θέλω να συμμετάσχεις και εσύ με ένα σχόλιο σου. Καταρχάς σας ευχαριστώ όλους για τους 30.000 subscribers. Δεν θα σταματήσω και δεν θα κουραστώ να το λέω. Όσο ανεβαίνει το κανάλι, τόσο πιο πολύ θα σας ευχαριστώ που μου δίνετε στήριξη και με βοηθάτε να συνεχίσω τα βιντεάκια που φτιάχνω εδώ στο κανάλι. Είπα να κάνω αυτό το μικρό update για δύο λόγους. Πρώτα απ' όλα γιατί τον τελευταίο καιρό δέχομαι αρκετά σχόλια και μηνύματα σχετικά με το τι συμβαίνει με το κανάλι μου, δηλαδή για ποιο λόγο έχουν πέσει τόσο πολύ τα views, αν έχω κάποιο θέμα με το YouTube επειδή ασχολούμαι με τέτοια θεματολογία και θάβει τα βίντεο μου, αν έχει πέσει π.χ. η ποιότητά μου ή αν συμβαίνει οτιδήποτε άλλο και έχει προκαλέσει την πτώση των views στα τελευταία ειδικότερα βίντεο μου. Ο δεύτερος λόγος είναι γιατί θα επιστρέψω στο παλιό μου πρόγραμμα και θα σας εξηγήσω αργότερα πώς θα πραγματοποιηθεί αυτό, για να έχετε μια ιδέα του κάθε πότε θα ανεβαίνει νέο επεισόδιο στο κανάλι. Ας τα πάρουμε από την αρχή. Σας είπα στο intro του βίντεο πως θέλω να συμμετάσχετε κι εσείς με ένα σχόλιο σας για να με βοηθήσετε να δω τι συμβαίνει πραγματικά με τα views τον τελευταίο καιρό στο κανάλι μου. Η αλήθεια είναι πως όντως τα 3-4 τελευταία βιντεάκια μου δεν έχουν πάει καλά και νομίζω πως γνωρίζω το λόγο που συμβαίνει αυτό, όμως είναι και αρκετοί από εσάς που μου έχετε στείλει μήνυμα και μου έχετε πει πως το καμπανάκι, ενώ το έχετε ενεργοποιημένο, απενεργοποιήθηκε από μόνο του και έτσι δεν λαμβάνει τις ειδοποιήσεις για το πότε ανεβάζω νέα βίντεο στο κανάλι. Αρκετοί λοιπόν έχετε αναρωτηθεί για ποιο λόγο δεν πηγαίνουν τόσο καλά τα βίντεο, άλλοι έχετε αναπτύξει μέχρι και θεωρίες συνωμοσίας ότι από τότε που έκανα το βίντεο για τη μασονία, το κανάλι μου έχει πέσει σε views γιατί ασχολήθηκα με ένα τέτοιο ευαίσθητο θέμα. Η αλήθεια είναι πως τον τελευταίο καιρό όντως συμβαίνουν διάφορα περίεργα πράγματα στο κανάλι μου και θα εξηγήσω αμέσως τι συμβαίνει. Αρκετά βίντεο τον τελευταίο καιρό μπορεί να χάνουν views, δηλαδή εκεί που είναι στις 7.000 ξαφνικά να κάνουν ένα refresh και αυτό το βίντεο να έχει πέσει στις 6.500, χάνονται likes ή ακόμα και σχόλια, και ο λόγος που νομίζω ότι συμβαίνει κάτι τέτοιο είναι επειδή το YouTube πειραματίζεται με συγκεκριμένες κατηγορίες καναλιών κατά καιρούς. Δηλαδή αυτό το φαινόμενο το έχω παρατηρήσει και σε άλλα μικρά κανάλια σαν και το δικό μου στο ελληνικό YouTube και όχι μόνο. Μάλιστα υπάρχουν Αμερικάνοι YouTubers οι οποίοι είχαν παράπονα σχετικά με αυτά τα πειράματα που έκανε το YouTube στα κανάλια τους. Και ο λόγος που το YouTube κάνει μάλλον αυτά τα πειράματα είναι για να διαπιστώσει κατά πόσο ένα κανάλι έχει ανταπόκριση ή όχι, ώστε να το προωθήσει ή να σταματήσει να το προωθεί τόσο πολύ. Για αυτό το θέμα δεν μπορώ να κάνω κάτι εγώ, δεν περνάει κάτι από το χέρι μου. Το μόνο που μπορώ να κάνω είναι να συνεχίσω τα βιντεάκια και να περιμένω μήπως κάτι τέτοιο αλλάξει. Όμως αυτό που μπορώ να κάνω με τη βοήθειά σας είναι τουλάχιστον όσοι δείτε το βίντεο να μου γράψετε σε ένα σχόλιο αν το δικό σας καμπανάκι, εφόσον το έχετε ενεργοποιημένο, παραμένει ενεργοποιημένο. Γιατί πολλοί μου έχετε στείλει μήνυμα ή σχόλιο ή οτιδήποτε και μου έχετε πει πως αφού δεν είδατε ένα ή δύο βίντεο μου επειδή δεν τα βρήκατε αρκετά ενδιαφέροντα, το YouTube από μόνο του απενεργοποίησε το καμπανάκι των ειδοποιήσεων και έτσι οι ειδοποιήσεις για τα βίντεο μου δεν έρχονται σε αρκετούς από εσάς. Οπότε όσοι θέλετε κάντε μου τη χάρη και γράψτε μου στα σχόλια από κάτω αν έχετε το καμπανάκι ενεργοποιημένο. Αυτό παίζει με τα views παιδιά και τίποτα άλλο, δεν υπάρχει τίποτα συνωμοσιολογικό, οπότε δεν ανησυχώ γι' αυτό και συνεχίζω τα βιντεάκια κανονικότατα. Πάμε στο δεύτερο σκέλος του βίντεο που είναι το πρόγραμμα, το οποίο το είχα κάνει λίγο άνω κάτω τον τελευταίο καιρό και ήθελα να σας ενημερώσω πως η ροή του προγράμματος θα συνεχίσει όπως ήταν πριν λίγο καιρό. Δηλαδή θα βγαίνουν πιθανότατα 3 βίντεο στην εβδομάδα, το ένα Δευτέρα, το άλλο Τετάρτη και το άλλο Παρασκευή. Όλα μέχρι τις 3 το μεσημέρι. Μάλιστα θα γράψω το πρόγραμμα των βίντεο στη φωτογραφία που υπάρχει ως εξώφυλλο πάνω στο κανάλι, ώστε ακόμα και αυτοί που δεν έχουν ενεργοποιημένο το καμπανάκι ή δεν παίρνουν τις ειδοποιήσεις μου να γνωρίζουν πάνω κάτω κάθε πότε θα βγαίνει νέο βίντεο στο Weirdo. Φυσικά πέρα από αυτό, όσοι θέλετε μπορείτε να με κάνετε και follow είτε στο Instagram είτε στη σελίδα του Weirdo στο Facebook, αφού εκεί κάθε φορά που ανεβαίνει νέο βίντεο ανεβάζω ένα σχετικό post και ενημερώνω τον κόσμο που με ακολουθεί για τα νέα βίντεο στο κανάλι. Για να μην σας κουράζω άλλο, όσοι θα θέλατε να κάνουμε ένα ακόμα Q&A με αφορμή τους 30.000 subscribers, μπορείτε να μου αφήσετε την ερώτησή σας στα σχόλια κάτω από το βίντεο. Αρκεί να βρείτε εφάνταστες και ωραίες ερωτήσεις και να μην είναι οι ίδιες που έχω απαντήσει στα προηγούμενα Q&A. Ευχαριστώ όλους όσους είδατε αυτό το βίντεο σχετικά με το μικρό update για το κανάλι του Weirdo. Να έχετε μια όμορφη εβδομάδα και θα τα ξαναπούμε όπως πάντα στο επόμενο επεισόδιο του καναλιού.